Κεφάλαιο Νιτσεϊκές αξίες. Όταν πρωτάρχισα να ασχολούμαι με τον Νίτσε, αναρωτιόμουν, είναι φτερός στον άνεμο? Δηλαδή, καταστρέφω, εικονοκλάστης πραγματικά. Και μετά, υπάρχει μια παρεξήγηση λοιπόν για τον Νίτσε. Είναι σαφώς εικονοκλάστης, αλλά είναι αυτό που είπαμε στην αρχή. Ο Νίτσε έχει αλήθειες, πιστεύει σε αλήθειες. Η μόνη διαφορά είναι ότι αναγνωρίζει ότι οι αλήθειες είναι οι αλήθειες του. Δηλαδή, το πρόβλημα της αλήθειας ως φορτισμένος όρος είναι ότι συνήθως όταν λέμε «μα αυτό είναι αλήθεια», είτε έμεσα είτε άμεσα, θέλουμε να επιβάλλουμε την οποιαδήποτε ορθότητα αυτής της άποψης που έχουμε καθολικά. Η mainstream πρόσληψη του όρου αλήθεια είναι οτιδήποτε είναι αντικειμενικό. Θες δε θες, αυτή είναι η αλήθεια. Αντιμετώπισε την αλήθεια. Ξεκόλα, η αλήθεια είναι αυτή, σ' αρέσει δε σ' αρέσει. Αυτό τι συνεπάγεται? Ότι πέρα από εμένα και πέρα από εσένα, τα πράγματα αυτά έχουν μια συγκεκριμένη κατεύθυνση. Δηλαδή, πάμε σε μια καντιανή προσέγγιση. Τον κόσμο καθεαυτό. Έχουμε εμείς τον κόσμο όπως τον προσλαμβάνουμε, αλλά υπάρχει και ο κόσμος όπως είναι. Για τον Νίτσε, λοιπόν, δεν υπάρχει αυτό. Για τον Νίτσε υπάρχει η φαινομενικότητα. Γι' αυτό και αποστρέφεται τον Πλάτωνα και αγαπά πολύ τον Ηράκλειτο. Του αρέσει το γίγνεσθε και όχι το είναι. Δεν του αρέσει κάτι φιξαρισμένο. Του αρέσει κάτι που είναι σε εξέλιξη. Πιστεύει λοιπόν, έχει τις αλήθειες του, έχει τις αξίες του. Αλλά σου λέει ότι εμένα οι αξίες μου είναι αυτές και αυτές που εγώ θεωρώ ότι τα ελεύθερα πνεύματα θα έπρεπε να έχουν. Δεν πιστεύω ότι είναι η αλήθεια. Θέλω να πιστεύω, νομίζω ότι έτσι είναι, ότι και ο αναρχισμός έχει την ίδια άποψη. Δηλαδή δεν έχει μία μαρξιστική αυτοδικαίωση, ότι τα πράγματα ακολουθούν μία ιστορική πορεία, ντετερμινιστικά, αιτιοκρατικά, ότι υπάρχει ένα πλάνο δικαίωσης και ότι εκεί θα καταλήξουμε και εκεί πρέπει να καταλήξουμε. Για τον αναρχισμό νομίζω δεν είναι έτσι. Όταν διαβάζεις στοχαστές, πάλι πολύ σημαντικούς, θα έλεγα τον Μαλατέστα, δεν είναι τυχαίο ότι όταν ρωτάς πώς θα είναι ο κόσμος, πώς θα είναι η αναρχική κοινωνία και σου λέει δεν ξέρω πώς θα είναι. Ξέρω ότι θα πρέπει να βασιστούμε σε αυτές τις αξίες, αλλά δεν μπορώ να σου πω ακριβώς πώς θα είναι αυτή η κοινωνία. Άρα σημαίνει ότι αποφεύγει να δώσει έτοιμες συνταγές. Όταν αποφεύγεις να δώσεις έτοιμες συνταγές, σημαίνει ότι δεν έχεις και έτοιμες αλήθειες. Δεν έχεις δόγμα. Άρα δεν έχεις αλήθειες με την αυστηρή έννοια του όρου. Αξίες έχεις, αλίμονο αν δεν είχες. Και ο Νίτσε έχει αξίες. Δεν έχει αξίες ή δεν έχει αλήθειες με την έννοια της καθολικότητας, της καταδυνάστευσης του πνεύματος, της ρουσοϊκής έννοιας ότι η ελευθερία, η αλήθεια είναι αυτή. Πρέπει να είστε ελεύθεροι και αν δεν είστε θα σας κάνουμε εμείς να είστε. Ο Νίτσε λέει, αν δεν είσαι ελεύθερος είσαι δούλος, είσαι κατάπτυστος, είσαι σκουλίκι, αλλά δικαίωμά σου. Εγώ διαχωρίζω τον εαυτό μου από σένα, καταφάσκω στον εαυτό μου, εσύ στη μιζέρια σου. Αλλά είναι η αλήθεια σου αυτή, είναι οι αξίες σου. Τις αναγνωρίζει. Δεν είναι τυχαίο ότι για τους χριστιανούς, που φαινομενικά τους μισούσε τόσο πολύ, τον χριστιανισμό δηλαδή,
βρίσκει στο πρόσωπο του Χριστού και αναγνωρίζει έναν μεγάλο φορέα αξιών. Σχεδόν μιλάει με θαυμασμό για εκείνον, όχι τόσο συμφωνώντας με το περιεχόμενο των αξιών του, κάθε άλλο, αλλά του αναγνωρίζει ότι ναι, είναι ένας δημιουργός αξιών, όχι των αξιών που θα θέλαμε, όχι των ευγενών αξιών, αλλά είναι δημιουργός. Δηλαδή, ο Νίτσε αναγνωρίζει μια άλλη αλήθεια απέναντί του και τη σέβεται. Κεφάλαιο: πρέπει να γίνεις ο άνθρωπος που είσαι. Στον μεν Νίτσε υπάρχει η λογική ότι για να γίνεις ο άνθρωπος που είσαι δεν είναι μόνο η προφανής ερμηνεία. Γίνε αυτό που θα μπορούσες να είσαι αλλά δεν έχεις γίνει. Δηλαδή, πραγμάτωσε τις δυνατότητές σου. Δεν είναι μόνο αυτό, έχει να κάνει με κάτι πιο βαθύ, πολύ πιο σημαντικό. Για να γίνεις ο άνθρωπος που είσαι, σημαίνει ότι όλο σου το παρελθόν, ό,τι σου έχει συμβεί, κάθε μικρή στιγμή που θα μπορούσες να την κρίνεις ως αποτυχία ή ως επιτυχία, την αποδέχεσαι. Την αποφορτίζεις αξιολογικά και δέχεσαι ότι αυτό ακριβώς είναι αυτό που σε έχει φέρει εδώ που είσαι. Δηλαδή, ό,τι είσαι αυτή τη στιγμή είναι ό,τι σου έχει συμβεί. Εάν αποκλείσεις πράγματα, είτε τους βάλεις στην ταμπέλα αμαρτία, είτε αστοχία, είτε κατακριτέο, σημαίνει ότι κόβεις ένα κομμάτι και ουσιαστικά ακυρώνεις τον εαυτό σου. Τώρα δεν είναι μόνο αυτό πάλι. Σημαίνει ότι τις αντικρουόμενες τάσεις μας, τις αντιφάσεις μας ως άνθρωποι, τις αυτοκαταστροφές που έχουμε, το ότι πολλές φορές οι πράξεις μας δεν συνάγουν με τη σκέψη μας, με τα πιστεύω μας, ότι οι ίδιες οι πράξεις, οι ίδιες καταστάσεις μπορεί να είναι αλληλοαναιρούμενες κτλ. Ο Νίτσε λέει ότι πρέπει να προσπαθήσουμε όλα αυτά να τα γεφυρώσουμε, να τα κάνουμε ένα, να υπερβούμε τις αντιφάσεις μας. Οι αντιφάσεις καλώς υπάρχουν, αλλά πρέπει να μπορέσουμε να τις υπερβούμε και να ενοποιήσουμε τον εαυτό μας. Να τα κάνουμε όλα μια ολότητα προς υπηρέτηση του ανώτερου εαυτού μας. Τότε θα γίνουμε οι άνθρωποι που είμαστε. Δηλαδή όλα είναι μπροστά μας και εμείς πρέπει να τα αποδεχθούμε, να τα ενώσουμε και να τα καλλιεργήσουμε. Τώρα στον αναρχισμό υπάρχει μια συζήτηση για το κατά πόσο θα μπορούσαμε να χρησιμοποιήσουμε το ίδιο ακριβώς βαθύ σχήμα της έννοιας του πρέπει να γίνεις ο άνθρωπος που είσαι. Σίγουρα φαινομενικά είναι αυτό. Πρέπει να γίνεις ο άνθρωπος που είσαι. Δηλαδή ποιος? Ένας άνθρωπος ελεύθερος, ένας άνθρωπος συντροφικός, δημιουργικός, δίκαιος, αληθινός, με την έννοια του να μην είσαι κάτι άλλο από αυτό που θέλεις να είσαι. Έχω κάποιες δεύτερες σκέψεις για το πώς η αναρχική σκέψη θα μπορούσε να επεξεργαστεί όλο αυτό το background το νιτσεϊκό. Δηλαδή, τι σημαίνει καταφάσκω σε όλα όσα έχουν συμβεί? Σε καταστάσεις υποδούλωσης, σε καθεστώτα ολοκληρωτικά. Αυτό το δέχομαι, δεν το απορρίπτω. Ο Νίτσε θα σου έλεγε όχι, δεν το απορρίπτεις. Βέβαια, δεν σημαίνει ότι το επιδοκιμάζεις. Εγώ θα έλεγα ότι το κλειδί, ίσως, για να ξεκλειδώσει την οποιαδήποτε σχέση θα μπορούσε να υπάρξει μεταξύ Νίτσε και αναρχικών σε αυτό το θέμα, είναι η πρόσληψη του Μπένιαμιν για την ιστορία. Δηλαδή, όταν ο Μπένιαμιν λέει η νίκη στο παρόν, θα σημαίνει και τη νίκη όλων των γενεών που χάσανε, όλων των νεκρών. Ή όταν λέει αν χάσουμε τον αγώνα σήμερα, ούτε οι νεκροί μας στους τάφους δεν θα είναι ασφαλείς. Αυτό σημαίνει ότι το παρελθόν με το παρόν, άρα και το μέλλον, έχει μια αλληλένδετη σχέση. Δεν μπορείς δηλαδή να ξεχάσεις τους νεκρούς του παρελθόντος και τους αγώνες που χάθηκαν και τους θυμάσαι σαν ήττες,
που όμως δεν έχει κλείσει το κεφάλαιό τους. Εάν κερδίσεις σήμερα, δικαιώνεις και τους αγώνες του παρελθόντος. Αυτό είναι πιο κοντά στην αναρχική σκέψη. Ίσως με αυτή την έννοια οι αναρχικοί προσεγγίζουν περισσότερο την νοητσαϊκή ερμηνεία του «πρέπει να γίνεις ο άνθρωπος που είσαι». Ακούμε στην συνθηματολογία για την Κροστάνδη, για την Κομούνα, για την Βαρκελόνη, την Καταλωνία, αγώνες οι οποίοι σε επίπεδο συγκρουσιακό, σε επίπεδο στρατιωτικό ιτήθηκαν, οι σπόροι τους φυσικά επέζησαν. Αυτό σημαίνει ότι αν αυτοί οι αγώνες σε οδηγούν και αν τους αποδέχεσαι ακόμα και με την έννοια της ήττας, σημαίνει ότι αυτή η νίκη, η κοινωνική, σήμερα, αύριο, θα σημάνει και τη λύτρωση και δικαίωση των γενεών που χάσανε. Οπότε, νομίζω, το μπενιαμινικό σχήμα ίσως είναι το κλειδί που θα μπορέσει να μας δώσει αυτή τη γεφύρωση.